Καλησπέρα, παιδιά, τι γίνεται, καλά είμαστε, όλα καλά. Καλά Χριστούγεννα, παιδιά, καλά Χριστούγεννα, Πρωτούγεννα, πρώτη γιορτή του χρόνου κτλ. Ήταν χθες τα Χριστούγεννα, προχθές, τέλος πάντων αργήσαμε λίγο, αλλά είναι Τρίτη, οπότε έχει μία ποικιλία podcast. Ένα podcast που τα περιέχει όλα. Από προσωπικές ιστορίες, σε fun facts, ιστορικά γεγονότα. Κάτι επίκαιρο, κάτι χαζό, κάτι λέξεις, όλα εδώ πέρα είναι. Αν θες να στηρίξεις και σ' αρέσει πάρα πολύ, μπορείς να έρθεις σε κάποια παράσταση που παίζω, κάπου θα έχω βάλει το Instagram που θα βρεις που παίζω και τα λοιπά, ή μπορείς να αγοράσεις μαρμελάδες, τις οποίες τις φτιάχνω με τα χέρια μου, παρακαλώ, ακριβώς, ναι. Τώρα 5 μέρες, παιδιά, έλειπα στα Γιάννενα και δεν μπορούσα να μοιράσω μαρμελάδες, αλλά βασικά αυτή τη στιγμή που μιλάμε λείπω. Είναι προηχογραφημένο, παιδιά, να ξέρετε. Αυτή τη στιγμή λείπω, δεν μπορώ να δώσω και να θέλετε μαρμελάδες, αλλά από Παρασκευή Σάββατο μπορώ να ξαναδώσω μαρμελαδάκια. Στην ουσία φτιάχνω μαρμελάδες με τα χέρια μου. Τώρα έχουμε γεύση μήλο μακάρονο, καταλαβαίνετε ακριβώς τι είναι. 5 ευρώ το βαζάκι, κανονίζουμε, σας δίνω κτλ. Και όλα καλά και όλα μια χαρά. Σήμερα είναι ιδιαίτερη τιμή για το podcast, γιατί είναι το επεισόδιο νούμερο 60. Είναι το νούμερο 60 και ταυτόχρονα είναι χριστουγεννιάτικο επεισόδιο. Και ενώ θα μπορούσα να μιλώ για χριστουγεννιάτικα πράγματα και τέτοια, δεν ήθελα να κάνω κάτι τέτοιο. Δεν ήθελα, όχι ότι βαριόμουν να κάνω προετοιμασία και βιάζομαι γιατί φεύγω τώρα την Παρασκευή. Όχι, δεν ήθελα περισσότερο από όλα, γιατί είχα μια άλλη ιδέα. Αλλά πριν σας πω την ιδέα, ήρθε η ώρα για ένα πάρα πολύ micro story time, παύλα unboxing, ηχητικό unboxing, γιατί είμαστε podcast. Δύο από τους αγαπημένους μου ανθρώπους ever στον κόσμο, παιδιά, έχουν φτιάξει ένα e-shop βασικά με κεριά, το οποίο λέγεται Alveare. Θα έχω link σίγουρα κάτω στην περιγραφή ή ψάχτε alveare.gr και θα το βρείτε. Και φτιάχνουν διάφορα από κεριά, από αρωματικά, από αυτά με τα μπουκαλάκια, με τα sticks και αυτά και αυτά. Και θα μου πείτε, ρε Κώστα, τι μας λες τώρα για κεριά, έχεις γίνει γυναικούλα που διαβάζει βιβλιαράκι δίπλα από το τζάκι με κεριά και με τις καλτσούλες σου? Ναι, παιδιά, αυτό ακριβώς είμαι. Δεν έχω γίνει, έτσι γεννήθηκα. Αλλά πέρα από αυτό, τα κεριά μου αρέσουν πάρα πολύ. Γιατί τα ανάβεις, αν είναι ειδικά μυρωδικά, μπαίνει σε άλλο χώρο, άλλο δωμάτιο. Είναι μαγικό. Εγώ έχω και μια ψευδαίσθηση ότι βγάζουν λίγο ζέστη και λέω έτσι, δεν χρειάζεται να ανάβουμε για καλοριφέρ, εντάξει, η καλύτερη μας. Όλα αυτά. Αλλά τα λατρεύω τα κεριά. Και όχι μόνο εγώ, παιδιά. Αν έχετε παρατηρήσει, αρκετές YouTubers και γενικά πάρα πολλές μικροεπιχειρήσεις έχουν ανοίξει και κάνουν δικά τους κεριά. Γενικά είναι ή κεριά ή κοσμήματα. Είναι αυτά τα δύο τα τέτοια. Τι μπορεί να πουλήσει ο καθένας και τα λοιπά, που είναι παντού. Μπορείς να βρεις παντού ό,τι σχέδιο, σχήμα, χρώμα, μυρωδιά, όλα τα πάντα σε τέτοιο. Και έχει καταντήσει αηδία. Αηδιαστικό. Αηδιάζω τώρα που το λέω. Να κάνουν και άλλα κεριά και άλλα κοσμήματα. Αλλά εδώ μιλάμε για απίστευτης ποιότητας υλικό, γιατί το έχω δοκιμάσει. Δεν το λέω έτσι. Να πω ότι το βίντεο δεν είναι χορηγούμενο, οπότε αυτό είναι μια ειλικρινής γνώμη που λέω εγώ. Παιδιά, αν θέλετε να βάλετε κεριά στη ζωή σας, αν ανάβετε κεριά ή αν θέλετε να ζεστάνετε το κουταλάκι για να κάνετε ηρωίνη, ρε παιδί μου, κάτι δεν ξέρω, κάτι μπορεί να έχετε, θα σας προτείνω τα κεριά Alveare. Δεν μπορώ, κάπως το λέω σίγουρα λάθος. Και θα κάνουμε λοιπόν ένα mini unboxing, γιατί μου δώσαν κάτι πραγματάκια για το σπιτικό μου, το καινούριο, όχι αυτό που βλέπετε εδώ πέρα, και θα σας πω τι σκατά έχω. Γενικά έχουν κάνει μια ζημιά που εγώ το θεωρώ εσχρό, απέσιο, σκληρό, απάνθρωπο κτλ. Βγάζουν κεριά και μυρωδικά και αυτά με τα sticks και όλα τα τέτοια αρωματικά χώρου με μυρωδιές φαγητών. Τι teasing είναι αυτό? Γιατί μου το κάνετε αυτό το πράγμα? Θέλετε να πεινάω περισσότερο? Ήδη πεινάω πάρα πολύ. Τι θέλετε να κάνω? Γιατί μου το κάνετε? Τι βασανιστήριο είναι αυτό? Θέλετε να σας πω κάποια μυστικά μου? Τι θέλετε? Να σας τα πω. Να σας πω το IBAN μου. Γράφτε 1, 2, 3. Ρε φίλε, με τα τέτοια μου είχαν δώσει πριν κάτι καιρό ένα λεξικό για να μάθω γλώσσα. και παράλληλα μου είχαν δώσει και ένα αρωματικό με άρωμα φρεσκοζυμωμένο ψωμί, ήταν κουλουράκι. Με ζύμη τέλος πάντων που μόλις τέτοιο και ήταν γάμισέτα. Και μετά μου δώσαν ένα κρουασάν και τώρα λέω εντάξει, δεν θα μου δώσουν άλλο φαΐ, καλά ήταν όσο ήτανε, για να δούμε τι ήτανε. Και έχει μόνο φαΐ το πράγμα. Οπότε έχουμε εδώ ένα κεράκι, παιδιά, με άρωμα μέλο μακάρονο και το έχουν γράψει honey pasta, κατάλαβες, το οποίο για να κάνουμε μυρωδιά
Ναι, μυρίζει αρκετά μέλι και λιγότερο μακαρόνια. Για να μου πεις, λογικό είναι αυτό. Να πω ότι τα κεριά, παιδιά, είναι σόγιας, που σημαίνει ότι μπορείτε να τα ανοίγετε στο σπίτι σας, στο οικογενειακό σας τραπέζι και να σας βρίζουν τα σόγια. Ακριβώς αυτό νομίζω ότι σημαίνει. Τίποτα άλλο. Είναι vegan δηλαδή. Μπορείτε να τα φάτε, αλλά δεν πρέπει να τα φάτε. Αλλά μπορείτε, αλλά μπορεί να είναι και κακό. Δεν ξέρω, μην τα φάτε. Δεν είναι γι' αυτό. Φάτε κάτι άλλο. Και έχουμε και λέμε, ο Άι Βασίλης, παιδιά, ήρθε νωρίς και μου φέρε κεριά. Ρε γαμημένα Άι Βασίλη, δεν πειράζει, μπορούσες και καλύτερα. Λοιπόν, εδώ έχουμε γεύση κουραμπιές. Για να δω. Όπα ρε. Δεν περίμενα ποτέ να ενθουσιαστώ τόσο πολύ με κάτι το οποίο έχει να κάνει με κουραμπιέ, αλλά παραδόξως γαμάει και δέρνει. Μετά έχουμε ένα κερί, παιδιά, με άρωμα πανετόνε. Πανετόνε, θα σας πω λίγο την ιστορία. Πανετόνε είναι ένα τσουρέκι ψηλό για κάποιο λόγο, με μέσα σταφίδες ή φρούτα ή σοκολάτα κτλ. Και ένα σταφίδο τσουρέκο. Το οποίο, τι γίνεται, το απεχθάνομαι. Δεν το απεχθάνομαι όμως σαν γεύση, είναι φανταστικό, είναι πολύ πεντανόστιμο, αλλά έχει γίνει ένα τέτοιο hype και μια τέτοια πίεση χριστουγεννιάτικη και το βλέπεις παντού και το σχέρομαι. Στην ιδέα το σχέρομαι, αλλά για να δούμε και το κερί. Ναι, μυρίζει γάματα. Λοιπόν, το συγκεκριμένο μυρίζει τσουρεκίλα. Μυρίζει σαν τσουρέκι, αλλά όχι το τσουρέκι το μεγάλο του φούρνου. Αυτά τα μικρά τσουρεκάκια συσκευασίας, τα οποία του έχει βάλει μέσα μαρμελάδα, φρουτένια μαρμελάδα, πορτοκάλι, δεν ξέρω τι, και το τρως. Είναι φανταστική μυρωδιά. Γαμάει, φοβερό. Τι σκατά έχουμε κάνει εδώ πέρα. Και πέρα από αυτό, γιατί θέλουμε να πάθουμε και ζάχαρο. Από τις μυρωδιές, από ό,τι φαίνεται, έχουμε κερί με άρωμα popcorn. Σινεμά. Επειδή όμως το popcorn δεν ήταν αρκετό μόνο σε ένα κερί, μου δώσανε και ένα, παιδιά, κερί το οποίο μοιάζει με δεντράκι, χριστουγεννιάτικο δέντρο. Δεν ξέρω, όσοι το ακούτε τώρα, εντάξει, κάνετε μια εικόνα. Το οποίο, ναι, νομίζω και αυτό μυρίζει popcorn, αν θυμάμαι καλά. Γάμισε τα και άφησε τα. Μου δώσαν ένα ύποπτο κουτί, το οποίο με το που το ανοίγεις έχει μέσα, παιδιά, 3 εργαλεία, θα σας πω τώρα. Τα οποία μοιάζουν σαν αυτά που έχει ο οδοντίατρος, αλλά είναι μαύρα. Έχει δηλαδή τύπου ένα σαν ψαλίδι, ένα σαν καμπανάκι και ένα πράγμα που είναι σαν λαβίδα. Και αυτά είναι, από ό,τι μου είπανε, για να σβήνω τα κεριά. Γιατί δεν μπορώ να κάνω ένα. Πρέπει αναγκαστικά να τα σβήνω με εργαλεία. Και ξέρετε κάτι, είναι cool, είναι fancy, το παίζω και ιστορία και λέω: κοίτα να δείτε, εγώ σβήνω τα κεριά μου με το κλατς και κόβω και τα φυτίλια και είμαι και μάγκας και γεια σας. Και θα μπορούσε να τελειώσει εδώ πέρα η ιστορία. Θα μπορούσαμε να πούμε, εντάξει, αρκετά με τα κεριά, πάμε στο zoom του podcast. Γιατί είναι special αυτό το podcast. Περιμένετε, γιατί φροντίσανε να μου δώσουν και αυτά. Πώς τα λένε, ρε μάγκες, αυτά? Wax melts. Πώς λέγω, αυτά που πουλιώνουν, τέλος πάντων. Πώς λέγεται. Είναι κάτι πραγματάκια τα οποία στην πρώτη ανάγνωση φαίνονται σαν σοκολατάκια και θες να τα φας, αλλά είναι κάτι τα οποία τα λιώνεις και μυρίζει όλο το δωμάτιο την αντίστοιχη γεύση. Και αυτά έχουν γεύση Γιατί λέω γαμώτο, γιατί λέω γεύση ακόμα. Τέλος πάντων έχουν γεύση, ναι, popcorn. Και θα μου πείτε, ρε Κώστα, ωραία, και πώς τα λιώνεις, πού τα λιώνεις? Θα βάζεις σε κουτάλι και από κάτω βάζεις ένα πτήρα και μετά βάζεις ένα λάστιχο στο χέρι σου και μετά παίρνεις μια ένεση και τα υπόλοιπα είναι ιστορία? Πώς τα λιώνεις, τι μαγικά? Έχει και ένα, παιδιά, ειδικό εργαλείο τώρα. Είναι ένα ειδικό εργαλείο, έτσι όπως το βλέπω, στο οποίο τι γίνεται. Τώρα θα κάνω εικόνα για αυτούς που ακούτε και δεν μπορείτε να φανταστείτε τι κρατάω, ή μπορεί να ξέρετε και να είμαι εγώ απλά περίεργος. Είναι ένα ξύλο διόροφο, okay, στο οποίο κάτω βάζεις ένα μικρό τηγανάκι, ακριβώς, ένα πύλινο τηγανάκι. Και από πάνω βάζεις, παιδιά, ένα κατσαρολάκι. Στην ουσία μαθαίνεις πώς να ανάβεις μία φωτιά. Και κάτω, λοιπόν, παιδιά, στο τηγανάκι βάζεις ένα ρεσό, ένα μικρό, λοιπόν, κεράκι, όπου το κούνησα, ρεσόρι, καταλάβες. Βάζεις ένα ρεσό από σόγια που μου δώσανε πάλι εδώ οι αγαπημένοι μου φίλοι εκεί. Και από πάνω βάζεις αυτό που λιώνει για να μυρίζει popcorn όλο το δωμάτιο. Οπότε, λοιπόν, σήμερα θα κάψουμε ένα κερί, ένα ρεσό, ένα σόγια. Αυτό είναι. Και από πάνω, παιδιά, θα λιώσουμε λίγο popcorn. Μπιπ, προχώρα ρε καλαμπόκι, μπιπ. Καλά ρε, σιγά ρε, τι popcornάρεις εκεί πίσω? Λοιπόν, αυτή η ποικιλία, παιδιά, είναι Christmas special, γιατί θα ανοίξω την καρδιά μου πάρα πολύ. Συνήθως λέω ιστορίες, λέω κάτι επίκαιρο, κάνω fun fact, κάτι που κούγκλαρε και αυτά. Αλλά σήμερα, παιδιά, έχουμε κάτι προσωπικό.
Και τι θα γίνει τώρα? Σας έχω ξαναπεί ότι κάποτε έκανα κάτι σεμινάρια φανταστικής γραφής. Φανταστικής, όχι ότι είναι γραφή που λες μαλάκα, φανταστικό αυτό που έγραψες. Μπορεί να το λες και αυτό, αλλά είναι για το είδος του φανταστικού, του τρόμου, της επιστημονικής φαντασίας και αυτά. Και γενικά δεν γράφω στη ζωή μου, αλλά κάνοντας αυτά τα σεμινάρια ψήθηκα να γράψω. Τα σεμινάρια λέγονται Tales of the Weird. Αν θέλετε, αν σας ενδιαφέρει έστω και 1%, γραφτείτε και κάντε τα. Είναι και γαμό τα παιδιά αυτοί που τους λατρεύω και κάνουν φοβερή δουλειά. Και τέλος πάντων, μέσα σε όλο αυτό το δημιουργικό τέτοιο που είστε σε μια τάξη με συμμαθητές, online τάξη, γράφετε, μοιράζετε τα γραπτά σας, ανταλλάζετε απόψεις και αυτά. Πορώθηκα και έγραφα πράγματα. Προφανώς ότι έγραφα λίγο πιο surreal πράγματα και πάντα στην κωμωδία κατά κύριο λόγο. Και πάρα πολλά κείμενα έχω γράψει. Πάρα πολλά. Καμιά δεκαριά που λέει ο λόγος, αλλά για μένα είναι πάρα πολλά γιατί πριν έγραφα 0. Οπότε μέσα σε όλα αυτά, παιδιά, ξεχώρισε ένα. Είναι ένα το οποίο το σκέφτομαι μέχρι και σήμερα. Το σκέφτομαι, μ' αρέσει, θέλω να το μοιραστώ και δεν είναι κρίμα να πετάξω ένα απλό κείμενο, ένα text απλά έτσι στο ίντερνετ και να σου πω αυτό είναι, διαβάστε το όποιος θέλει και να μου πει. Οπότε είπα στο επαιτειακό 60 επεισόδιο και χριστουγεννιάτικο επεισόδιο, ασχετά αν έχει καμία σχέση με τα Χριστούγεννα το κείμενο που δεν έχει, ήρθε η ώρα να τους εξιστορήσω, να τους διηγηθώ, να κάνω κάτι σαν audiobook στο μια ποικιλία podcast, το κείμενο που είχα γράψει τότε. Νομίζω έχει περάσει ένας χρόνος από τότε που έχει γραφτεί, για τα copyright το λέω αυτό για να είναι έτσι δημόσιο εδώ πέρα, και νομίζω ότι μπορούμε να το απολαύσουμε. Συστήνω τώρα να φτιάξετε ένα καφεδάκι, χαλαρά. Θα πάρει άλλη τροπή, θα είναι πιο αραχτό το podcast. Δεν χρειάζεται να βλέπετε, αν βλέπετε, δεν χρειάζεται να ακούτε, αν ακούτε, κλείστε το δηλαδή και κάνετε κάτι άλλο. Όχι, πλάκα κάνω. Δεν χρειάζεται να κοιτάτε, κλείστε τα μάτια, κάντε εικόνες ό,τι σας λέω και μπείτε στον κόσμο που έβγαλε το κεφάλι μου μια στιγμή και το μοιράζομαι τώρα μεταξύ σας. Νιώθω λίγο άγχος που μοιράζομαι κάτι τέτοιο γιατί είναι κάτι πολύ προσωπικό, αλλά ήρθε η ώρα να το δείτε, να το ακούσετε. Τέλος πάντων, θα το φάτε. Τίτλο δεν θυμάμαι αν είχα καταλήξει. Ήμουν ανάμεσα σε δύο. Ο ένας λέγεται «Το φανάρι έσβησε» και το άλλο «Όταν σβήνει το φανάρι». Το ένα και το αυτό είναι και τα δύο, καταλαβαίνετε. Οπότε το αφήνω άτιτλο. Δεν έχει σημασία ο τίτλος. Σημασία έχει το ζουμί. Και καλή απόλαυση εύχομαι. Καλή πρωτοχρονιά. Τα λέμε το χρόνο εμείς. Και πραγματικά περιμένω οποιοδήποτε σχόλιο σας, feedback, αν σας άρεσε ή δεν σας άρεσε μετά στο τέλος, να μου τα πείτε όλα. Φύγαμε. Ο Άρης κοίταξε κουρασμένο στο ρολόι που αναβόσβηνε 3:47 στον πράσινο σταυρό του φαρμακείου. Ξεφύσηξε και μάζεψε όσο κουράγιο του είχε απομείνει. Η δουλειά αυτή τον είχε εξαντλήσει σωματικά και ψυχικά. Χάθηκε να δουλεύει σαν την απέναντι φαρμακοποιό, την κυρία Ιώ, που στις 7,5 ώρες δουλειάς είχε κατεβάσει τα σιδερένια ρολά και είχε φύγει. Η δουλειά στο φανάρι ήταν πιο απαιτητική και μπορεί να έσωζε περισσότερες ζωές από μια 50 φαρμακοποιό. Δεν ήταν απαραίτητα αλήθεια αυτό, αλλά τέτοια πράγματα σκεφτόταν ο Άρης για να ξεχαστεί. 3:47 και 30 δευτερόλεπτα και ήρθε η ώρα του να λάμψει. Κυριολεκτικά. Στάθηκε κοντά στο τζάμι, πήρε την κλασική πόζα ενός ανθρώπου που περπατάει και πάτησε με το πόδι του ένα ταλαιπωρημένο κουμπί στο πάτωμα. Αμέσως ένας τεράστιος προβολέας άναψε και το θεοσκότεινο δωμάτιο του πλημμύρισε φως. Το μόνο που είχε να κάνει ήταν να κάτσει ακίνητος για 30 δευτερόλεπτα. Ένας νεαρός που είχε τα χέρια του στην μπροστινή τσέπη ενός γκρι λερωμένου φούτερ διέσχισε τη διάβαση μόλις αντίκρισε τον πράσινο σηματοδότη από το πεζόφαναρο. Στο στόμα του είχε ένα τσιγάρο Κάμελ που πάσχισε να το βρει, μιας και τέτοια ώρα δεν υπήρχαν πολλά περίπτερα ανοιχτά. Φόραγε ακουστικά και τα είχε δυναμώσει τόσο που αν περνούσε κάποιος από δίπλα του θα άκουγε την αγγελική φωνή της Whitney Houston και θα κοιτούσε περίεργα το σκληρό τραχή πρόσωπο του νεαρού. Ευτυχώς κανείς δεν πέρασε από δίπλα του. 3:48. Ο προβολέας πίσω από τον Άρη έσβησε και η δουλειά του σαν το πράσινο ανθρωπάκι στο φανάρι τελείωσε. Είχε λιγότερο από 5 ώρες για να ξεκουραστεί μέχρι να ξεκινήσει να λειτουργεί το πεζοφάναρο. Ξάπλωσε μπρούμητα στο χάρτινο οριγκάμι καναπέ του από φυλάδιο delivery γουρνοπούλες ο Κωστής και η αγαπημένη του Πασχαλίτσα πέταξε και ανέβηκε στην πλάτη του. «Φένια, μπαμπάς είναι πτώμα και σήμερα. Θα σου βάλω φαγητό σε λίγο», ακούστηκε από την πατικωμένη μούρη του στα χάρτινα μαξιλάρια. Η Φένια κούνησε τις κεραίες της και του χαΐτεψε το πίσω μέρος του κεφαλιού. Ένιωθε ότι αυτό τον χαλάρωνε. Δεν τον χαλάρωνε, αλλά δεν της έκοψε ποτέ τον ενθουσιασμό. Ένας μεταλλικός ήχος ακούστηκε και ο Άρης τίναξε το κορμί του. Σηκώθηκε βιαστικά και ατσούμπαλα για να βάλει στη Φένια φαγητό. Το μενού σήμερα έχει μια λευκή μύγα που άθελα της μπήκε από μια χαρά
χαραμάδα του φαναριού και πιάστηκε σε μια αυτοσχέδια παγίδα από ένα καπάκι μπύρας και μια πευκοβελώνα. Ο Άρης έκλεισε με ένα σάπιο κομμάτι χαρτοτενία στη χαραμάδα, ελευθέρωσε τη μύγα και άφησε τη Φένια να κυνηγήσει την τροφή της μέσα στο μικρό διαμέρισμά του με τα χάρτινα έπιπλα. Μεγάλο λάθος. Αλλά δεν είχε χρόνο να το σκεφτεί, του χτυπούσαν την πόρτα. Έσυρε το ασημένιο τάμα που απεικόνιζε ένα κομμένο χέρι, το οποίο είχε πέσει από την τσάντα μιας γιαγιάς καθώς την έκλεβαν πέρσι και το χρησιμοποιούσε πλέον για πόρτα. Έχεις παρατηρήσει ότι το Υπουργείο Μεταφορών απέναντι έχει 62 παράθυρα, αλλά αυτός που τα καθαρίζει στην πραγματικότητα βρέχει πρόχειρα με νερό μόνο τα 25? Τον ρώτησε ο Φάνης. Πού τη βρίσκεις την όρεξη, ρε Φάνη? Τον ρώτησε πίσω. Ο ολοκόκκινος γείτονάς του όρμησε στο διαμέρισμα και έτρεξε να χαϊδέψει τη Φένια που καταβρόχθιζε το κεφάλι της μύγας. Αφού με ξέρεις, μετά τη δουλειά η υπερέντασή μου χτυπάει, είπε ο Φάνης. Μη το πεις, σε παρακαλώ, τον διέκοψε. Χτυπάει κόκκινο, είπε ο Φάνης και ξέσπασε σε γέλια. Έχει φτάσει η ώρα να μετακομίσω, είπε ο Άρης απογοητευμένος. Κάθε μέρα έτσι λες, ρε Αρούλη. Αν είχες κότσια θα είχες φύγει. Μένεις ακόμα εδώ επειδή με συμπαθείς κατά βάθος, παραδέξου το, είπε ο Φάνης. Φανή, όλη μέρα σηματοδοτείς τον κόσμο να σταματάει. Εσύ πότε θα σταματήσεις τις βλακίες? Ρώτησε ο Άρης και έπιασε το πράσινο κούτελό του με τα εξίσου πράσινα χέρια του. Υπόσχομαι ότι θα ηρεμήσω μόλις σταματήσουμε τη δουλειά. Αν πάνε όλα καλά, αυτό θα γίνει σήμερα. Αν πάνε όλα λάθος, αυτό δεν θα γίνει ποτέ. Από εμάς εξαρτάται, του είπε ο Φάνης για να τον εμψυχώσει. Σήμερα θα γίνει επίθεση. Δεν μπορούμε να το αναβάλουμε για τον επόμενο μήνα? Ρώτησε ο Άρης και τα μάτια του μισόκλεισαν από παράπονο. Θες να δουλέψεις άλλον ένα μήνα? Σου αρέσει να κάνεις το φανάρι για να περνάνε οι βλάκες οι άνθρωποι? Τον ρώτησε ξέροντας την απάντηση. Όχι, δεν θέλω να με ξαναφωτίσει ο καταραμένος προβολέας ποτέ ξανά. Φοβάμαι πολύ με αυτό το σχέδιο που έχει οργανώσει η ομάδα. Είναι πολλές ευθύνες πάνω μας, ρε Φάνη, του είπε και η φωνή του έσβησε αργά από φόβο και κούραση. Αν κάνουμε ό,τι μας πει η πουπάζ, ρε, θα πάνε όλα καλά και θα ξεκουραστούμε μέχρι να πεθάνουμε ή μέχρι να ξυλώσουν το φανάρι μας. Αλλά τώρα που είπε ομάδα, πρέπει να κατέβουμε κάτω, του είπε και πήγε γρήγορα προς την πόρτα. Ο Άρης φίλησε τη Φένια σε μία από τις μαύρες βούλες της και σηκώθηκε με το ζόρι για να ακολουθήσει το Φάνη. Βγήκαν από το διαμέρισμά του και πάτησαν το μικροσκοπικό κουμπί του ασανσέρ που δούλευε όποτε είχε κέφια. Ο Άρης ευχήθηκε να μην είχε κέφια το κουμπί σήμερα, αλλά απογοητεύτηκε μόλις άκουσε το χαρακτηριστικό ντιν και άνοιξε η πόρτα. Μετά από εσάς, του είπε χαμογελαστός ο Φάνης. Μπήκε στο στενό ασανσέρ και πάτησε το ένα από τα δύο κουμπιά που υπήρχαν εκεί. Στριμώχτηκαν, αλλά το είχαν συνηθίσει πλέον. Το ασανσέρ ξεκίνησε να κατεβαίνει γρήγορα. Πέρασε κάθετα μέσα από το στήλο του φαναριού και συνέχισε κάτω από τη γη. Ένα απότομο σταμάτημα χρειάστηκε για να σπρώξουν την πόρτα από σπασμένο καθρέφτη GLX και να αντικρίσουν την ομάδα. 26 φαναρανθρωπάκια, 10 πράσινα και 16 κόκκινα, ήταν μαζεμένα πάνω σε κάτι καλώδια VDSL και περίμεναν. Μόλις ο Άρης και ο Φάνης μπήκαν στο σκαυτό τούνελ που ήταν διακοσμημένο από καλώδια, σωλήνες και νεκρά έντομα, άκουσαν μια βαριά γυναικεία φωνή που πάντα τους τρομοκρατούσε. «Θα σας περιμένουμε για πολύ ακόμα, Φανιάρη!» φώναξε νευριασμένη η φωνή μέσα από το πλήθος. Λοιπόν, το σχέδιο είναι απλό. Δεν θέλω να πεταχτεί κανένα σας για να πει την εξυπνάδα του. Κατάλαβες, Φάνη? Ρώτησε η Πουπάζρε. Ο Άρης τον κοίταξε χαμογελαστός και ύστερα κοίταξε την κατακόκκινη αρχηγό τους που προσπαθούσε να σκαρφαλώσει σε ένα ψηλό σημείο, άσχετα με την απουσία του ενός χεριού της. Τον τελευταίο χρόνο, κάθε φορά που την έβλεπε, σκεφτόταν ασυναίσθητα το ασημένιο τάμα που είχε για πόρτα και απεικόνιζε ένα χέρι. Είχε σκεφτεί να της το χαρίσει, αλλά φοβόταν μην νομίζω ότι την κορόιδευε και νευρίαζε. Δεν ήταν ευχάριστη η Πουπάζρε όταν νευρίαζε. «Δεν θα πεταχτώ ξανά», απάντησε ο Φάνης και έπεσε σιωπή στο χώρο. «Επαναλαμβάνω, μόνο και μόνο για να μην μπερδευτεί κανείς. Είναι μία αποστολή που θα γίνει μία φορά. Η αιώνια καταδίκη μας μπορεί να τελειώνει αν συνεργαστούμε όλα τέλεια», είπε στο πλήθος και η φωνή της ακουγόταν σαν να κάπνιζε χρόνια τα κάμελ που κάπνιζε ο νεαρός προηγουμένως. «Πράσινα, είστε υπεύθυνα για τον αντιπερισπασμό. Μου είπε ο Τρίφωνας από το φανάρι απέναντι του Σκλαβενίτη ότι καταφέρατε να κλέψετε ένα αμάξι. Είναι αλήθεια?» ρώτησε η αρχηγός. «Μάλιστα, Πουπάζρε, κλέψαμε ένα Smart σήμερα. Είναι το υπεύθυνο του Σκλαβενίτη. Δεν το σκοτώσαμε όπως μας είπες. Τον αφήσαμε ανέστητο. Ξέρεις πόσο δύσκολο είναι να σηκώσεις ένα τούβλο όταν είσαι μόνο 25 εκατοστά?» ρώτησε ο Τρίφωνας με μια φωνή που έτρεμε. «Θα ανταμυφθείς, Τρίφωνα, μην κλαψουρίζεις. Είστε 10 πράσινα. Αν υπολογίσαμε σωστά, χρειάζονται 3 για το τιμόνι, 2 για το λευγέ ταχυτήτων, 3 για τα πετάλια, 1 στο χειρόφρενο και 1 να κοιτάει από το τζάμι και να δίνει οδηγίες. Το έχουμε ομάδα?» ρώτησε εμψυχωτικά η κόκκινη αρχηγός.
«Μάλιστα, αρχηγέ», φώναξαν με μία φωνή τα πράσινα. Ο Άρης δεν φώναξε μαζί τους, μιας και ήταν το μόνο πράσινο που δεν θα πήγαινε μαζί τους. Η καρδιά του ξεκίνησε να χτυπάει πιο δυνατά καθώς σκεφτόταν το τέλος του σχεδίου και την υπευθυνότητα που χρειαζόταν από τη μεριά του. Σκέφτηκε λίγο τη Φένια, που θα του είχε κάνει ως τώρα το διαμέρισμα χαρτοπόλεμο, αλλά την αγαπούσε την άτιμη. Υπάρχουν 2 φύλακες στο Υπουργείο. Ο ένας θα ασχοληθεί με τον αντιπερισπασμό των πράσινων και θα μας αφήσει τον άλλο για εμάς. Για εμένα βασικά. Εγώ και 9 κόκκινα θα επιτεθούμε στον κύριο Χατζικυριάκου. Θέλω να μου δώσετε την ευκαιρία να του κόψω το λαρύγγι ίδια, είπε η Πουπάστρε, και ένα δάκρυ κύλησε από το δεξί της μάτι. Ο Άρης κοίταξε τον Φάνη γιατί ήξεραν τι θα ακολουθήσει. Θα ξεκινούσε να λέει η Πουπάστρε για τη μέρα που ο κύριος Χατζικυριάκου οδηγούσε μεθυσμένο στο τζιπ του, έχασε τον έλεγχο και έπεσε στο φανάρι της με αποτέλεσμα να σκοτώσει τον έρωτα της ζωής της, την πράσινη νεφέλη. Το φανάρι στράβωσε, τα τζάμια έσπασαν, η Πουπάστρε έχασε το χέρι της και ο κύριος Χατζικυριάκου δεν έπαθε απολύτως τίποτα. Όλα αυτά με μουσική υπόκριση Κωνσταντίνου Αργυρού στο τέρμα από το ράδιο του τζιπ και μία γιαγιά που γλίτωσε τελευταία στιγμή και του φώναξε «Πού πας ρε?» Συγκινητική ιστορία, αλλά την είχαν ακούσει τόσες φορές στην ομάδα που δεν τους επηρέαζε πλέον. «Γι' αυτό θα κόψω το λαρύγγι αυτού του ηλίθιου και μόλις τα καταφέρετε δεν θα χρειαστεί ποτέ κανένα μας να δουλέψει σε φανάρι. Δεν θα έχουμε άλλες απώλειες σαν την Εφέλη μου», είπε και έπιασε ένα αυτοσχέδιο μαχαίρι που είχε φτιάξει από τενεκεδάκι φάντα με γεύση εξωτικά φρούτα. Το πλήθος εντυπωσιάστηκε. Ο Άρης γούρλωσε τα μάτια του από τη λεπτομέρεια που είχε πάνω αυτό το μαχαίρι. Ανακουφίστηκε που δεν ήταν στο ίδιο γκρουπ, μιας και δεν μπορούσε καθόλου τα αίματα. Ο Φάνης έκανε σαν μικρό παιδί από τον ενθουσιασμό του μόλις αντίκρισε το φωνικό όπλο. Κλασικός Φάνης. «Καθώς θα παλεύουμε με τον κύριο Χατζικυριάκου, τότε είναι η ευκαιρία σας. Τα υπόλοιπα 6 κόκκινα θα ανοίξουν την κλειδωμένη πόρτα και θα βοηθήσουν τον Φάνη και τον Άρη να μπουν στο πολύτιμο δωμάτιο του κώδικα οδικής κυκλοφορίας», είπε η Πουπάστρε. «Αχ, δεν νιώθω καλά», είπε ψιθυριστά ο Άρης στο Φάνη, ενώ είχε αρχίσει να το λούζει κρύος υδρότας. «Ηρέμησε, έχουμε την πιο ακίνδυνη δουλειά», του είπε ο Φάνης και τον έπιασε στοργικά από την πλάτη. «Τι λέτε εκεί πίσω? Πείτε το φωναχτά», είπε η αρχηγός που δεν της άρεσε να της διακόπτουν τον ηρμό. Τίποτα. Έλεγα στον Άρη ότι θα μπούμε στο δωμάτιο μόλις πάρουμε το πράσινο φως, είπε ο Φάνης για να καλύψει τον δρόμο του φίλου του. Δεν έλαβε καμία αντίδραση, μιας και περίμεναν όλοι μια τέτοια χαζομάρα να βγει από το στόμα του. «Εγώ φταίω που ρώτησα, Φάνη. Τώρα σκάστε όμως γιατί δεν πρέπει να γίνει κανένα λάθος. Εσείς οι δύο είστε οι μόνοι που ξέρετε πού ακριβώς είναι το ιερό βιβλίο του κώδικα οδικής κυκλοφορίας. Θα το κλέψετε και θα το πετάξετε από το παράθυρο στην ομάδα των πράσινων που θα έχουν γυρίσει από το αμάξι. Μόλις καθαρίσω εγώ τον κύριο Ηλιθίου Κυριάκου, θα φύγουμε από το Υπουργείο Μεταφορών και δεν θα χρειαστεί να ξαναδουλέψουμε στα φανάρια ποτέ. Αν δεν το λέει ο ιερός κώδικας οδικής κυκλοφορίας, δεν έχουμε καμία υποχρέωση. Η αιώνια σύνταξη πλησιάζει, αδερφιά», είπε και όλα τα στόματα φώναξαν παθιασμένα «Ναι». Μόνο ο Άρης δεν αντέδρασε γιατί έτρεμε στην ιδέα του να πάει κάτι λάθος. «Δεν χάνουμε άλλο χρόνο. Ανεβείτε στην επιφάνεια και 4:30 θα κάνουμε την επίθεση. Καλή τύχη σε όλα. Σήμερα θα γράψουμε ιστορία και θα σώσουμε χιλιάδες όμοιους που υποφέρουν στη μίζερη ρουτίνα του άναψε σβήσε», είπε η Πουπάστρε με δάκρυα συγκίνηση στα μάτια. Ήταν η αρχηγός τους επειδή ήξερε να μιλάει και να εμψυχώνει. Εκείνη τους παρακίνησε σε αυτό το φαινομενικά τρελό σχέδιο και δεν μπορούσε να πιστέψει ότι σήμερα θα τέλειωνε. Το πλήθος έσπασε και όλοι κατευθύνθηκαν προς τα σανσέρ των φαναριών τους. «Και αν δεν τα καταφέρουμε για κάποιο λόγο?» ρώτησε ο Άρης βουτυγμένος στην ανησυχία, καθώς έμπλεκε αμήχανα τα δάχτυλα των χεριών του. «Μόνο αν προσπαθήσουμε θα ξέρουμε, Αρούλη», του είπε ο Φάνης καθώς περπατούσαν στην άδεια πόλη. Ήταν καθημερινή και δεν κυκλοφορούσε ψυχή τέτοια ώρα. Πού και πού περνούσε κάποιο αμάξι, αλλά οι οδηγοί δεν θα παρατηρούσαν ποτέ 2 χρωματιστά ανθρωπάκια να πηγαίνουν προς το Υπουργείο. Το έντονο χρώμα τους θα μπορούσε να τραβήξει την προσοχή, αλλά το μέγεθός τους ήταν αρκετά μικρό για να τα έβλεπε κάποιος καθώς οδηγούσε. «Από τη μία δεν αντέχω να δουλέψω άλλο αυτή την κολοδουλειά που με εξαντλεί, αλλά από την άλλη δεν είμαι σίγουρος για αυτό που πάμε να κάνουμε, Φάνη», του είπε και κοίταξε το Υπουργείο που έστεκε ακίνητο με τα 62 του παράθυρα. «Σκέψου ότι χάρη σε εμάς κανένα δεν θα ταλαιπωρηθεί ποτέ ξανά. Επίσης θα λυτρωθεί η Πουπάστρε από την απώλεια της αγαπημένης της. Είναι ολοφάνερος ο δρόμος που πρέπει να ακολουθήσουμε. Θα έλεγε κανείς ότι είναι φως φανάρι», είπε γελώντας ο Φάνης. Η αρχηγός δεν είπε πουθενά ότι πρέπει να ακούω τέτοια χαζά αστεία. Αν χρειαστεί ποτέ να πω κάποιο τέτοιο λογοπαίγνιο, μάλλον θα είμαι ετοιμοθάνατος, να το ξέρεις, του είπε γελώντας ο Άρης. Ο Άρης χάθηκε στη σκέψη του. Ο κίνδυνος τον αποθάρρυνε από το να είναι συγκεντρωμένος. Οι υπόλοιποι στην ομάδα τον θεωρούσαν δειλό, αλλά δεν το είχαν πει ξεκάθαρα. Και αυτός ένιωθε δειλός,
αλλά τώρα σκεφτόταν την αγαπημένη του Πασχαλίτσα. Ονειρευόταν ότι αν δεν χρειαστεί να δουλέψει ξανά, θα ασχοληθεί μαζί της, θα την πηγαίνει βόλτες και μπορεί επιτέλους να ασχοληθεί με το διαμέρισμα μέσα στο φανάρι. Είχε φτάσει καιρός να φτιάξει νέα έπιπλα από χαρτόνι, ώστε να μην καταστρέφονται από την υπερκινητικότητα της Φένιας. Κοίταξε τον Φάνη που τον συμπαθούσε πολύ και ας έλεγε λογοπαίγνια με φανάρια συνεχώς. Τον έβλεπε να βασανίζεται με το να στέκεται όλη μέρα ακίνητος και ένας προβολέας να το φωτίζει ώστε να μην περνάει κόσμος από τη διάβαση. Ο Φάνης δεν ήταν για κάτι τέτοιο. Ήθελε να ζήσει στην περιπέτεια. Μόλις άρχισε η οργάνωση της επίθεσης, είχε ενθουσιαστεί που επιτέλους θα κάνει κάτι ενδιαφέρον στη ζωή του. Ήταν κρίμα ο Άρης να σκεφτεί εγωιστικά και να τα παρατήσει επειδή φοβόταν. Έπρεπε να πιεστεί για το καλό της ομάδας, για το καλό του Φάνη και της Πουπάζρε. Για το καλό της Φένιας. Τι ώρα πήγε, κοίτα το φάρμακο. Ένα αμάξι που έτρεχε ανεξέλεγκτα διέκοψε το Φάνη. Το κλεμμένο μαύρο smart του υπεύθυνου του σκλαβνίτη διέσχιζε με μεγάλες δρασκελιές τον δρόμο και έμπαινε κάθε τόσο στο αντίθετο ρεύμα. Τα πράσινα έκαναν ό,τι μπορούσαν ώστε να οδηγήσουν αυτό το πράγμα. Εξαλλού δεν είχαν και δίπλωμα. Δεν θα ήταν αυτό το μεγαλύτερο πρόβλημα αν το σταματούσε η αστυνομία βέβαια. Ποτέ κανένας άνθρωπος δεν είχε δει κάποιο από αυτά να περιφέρεται στον δρόμο και εκείνος που θα τα έβλεπε να οδηγούν ένα αυτοκίνητο θα σοκαριζόταν πολύ. Ο τυχερός της βραδιάς ήταν ο φύλακας του Υπουργείου, ο Μιχάλης. Ήταν έτοιμος να στρέψει το πιστόλι του στον εαυτό του από τη βαρεμάρα της φύλαξης, αλλά το τρελαμένο Smart τον ξύπνησε. Στην αρχή νόμιζε ότι ήταν κάποιος μεθυσμένος που έκανε χαβαλέ με κάποιο φίλο του, αλλά κοίταξε μέσα και δεν είδε οδηγό. Παρατήρησε κάποιες πράσινες φιγούρες, αλλά το αυτοκίνητο έστριψε και άρχισε να επιταχύνει προς αυτόν. Το αριστερό του χέρι πήγε συναίσθητα στον ασύρματο και το δεξί στο πιστόλι του. Τίποτα από αυτά δεν κατάφερε να πιάσει όταν το αυτοκίνητο πέρασε ξιστά μπροστά από τα πόδια του και έκανε αναστροφή για να το επιτεθεί πάλι. Ο Τρίφωνας που κοίταζε το τζάμι φώναξε στα άλλα: «Στρίψτε όλο αριστερά, θα το πετύχουμε κάποια στιγμή». Ο φύλακας βρήκε την ευκαιρία και άρπαξε το πιστόλι του που είχε μάθει να το χρησιμοποιεί μόνο σε περίπτωση αυτοάμυνας. Έκρινε ότι αυτή ήταν μια τέτοια περίπτωση και ξεκίνησε να ρίχνει στα λάστιχα του αμαξιού. Μια σφαίρα πέτυχε τον μπροστά αριστερό λάστιχο και ο έλεγχος των πράσινων χάθηκε. Είχαν ήδη δυσκολία στην οδήγηση όμως. Ο πανικός γέμισε το διθέσιο αμάξι και η συνεννόηση χάθηκε πολύ εύκολα. Το ένα φώναζε αριστερά, το άλλο τράβηξε χειρόφρενο και αυτά που ήταν υπεύθυνα για το τιμόνι άνοιξαν τους ιαλοκαθαριστήρες, τα φώτα ομίχλης και το ραδιόφωνο. Η αγγελική φωνή της Whitney Houston που ερμήνευε το I Wanna Dance with Somebody κάλυπτε τις φωνές. Ο ροκ σταθμός της πόλης είχε αποφασίσει να κάνει ένα αφιέρωμα για εκείνη, μιας και κανείς δεν άκουγε Πέμπτη το ξημέρωμα ραδιόφωνο. Το αυτοκίνητο έκανε μερικά zigzag και καρφώθηκε στην τζαμαρία του μαγαζιού Γουρνοπούλες ο Κωστής. Τα περισσότερα πράσινα συνθλίφτηκαν από τη σύγκρουση και πράσινο αίμα έβρεξε το δερμάτινο εσωτερικό. Τα επιζώντα προσπάθησαν να βγουν και να τρέξουν, αλλά ο φύλακας πλησίαζε στοχεύοντας τις πόρτες. Ο Άρης και ο Φάνης είχαν κοκαλώσει από το σχέδιο που ξεκινούσε να καταστρέφεται. Δεν ήξεραν πώς πρέπει να αντιδράσουν. Η ομάδα ξεκίνησε να αποκτά πόλεις που δεν είχαν προβλέψει. Η μάχη για την ελευθερία τους θα ήταν πολύ πιο δύσκολη. Η κόκκινη ομάδα με την αρχηγό τους ξεπρόβαλε από τον υπόμονο και η Πουπάζρε φώναξε στον Άρη και στο Φάνη: «Ο φύλακας έφυγε από τη θέση του! Μένουμε στο σχέδιο, ελάτε!» Η Whitney τραγουδούσε I wanna feel the heat with somebody την ώρα που καπνοί έβγαιναν από το καπό του αμαξιού. Αν βρισκόταν εκεί ο Φάνης μπορεί να φώναζε Houston, έχουμε πρόβλημα, πριν τον πυροβολήσει ο Μιχάλης. Ο φύλακας πλησίασε, δεν είδε κάποιον στη θέση του οδηγού και μία απότομη κίνηση άνοιξε την πόρτα. Αυτό που αντίκρισε ήταν κάποια πράσινα ανθρωπάκια 20-25 εκατοστά να τρέχουν πανικοβλημένα και να ξεχύνονται μέσα στο μαγαζί με τις γουρνοπούλες. Δεν είχε χρόνο να επεξεργαστεί τι ακριβώς έβλεπε, οπότε ξεκίνησε να πυροβολάει. Βρήκε μια πράσινη κοπέλα στο κεφάλι και το εξίσου πράσινο αίμα της έβρεξε το κοκκινο-άσπρο καρό τραπεζομάντιλο στο διπλανό τραπέζι. Ο φύλακας, βλέποντας αυτό το θέαμα, είπε: «Αποκλείεται αυτό να είναι αλήθεια. Εγώ είμαι καθαρός 17 χρόνια». Και συνέχισε να τα σκοτώνει ένα-ένα. Το τελευταίο που έπεσε ήταν ο Τρίφωνας, που κατάφερε να φτάσει μέχρι τα πόδια του φύλακα με σκοπό να το επιτεθεί, αλλά ανώφελα. Ο φύλακας έπιασε το σώμα του Τρίφωνα, το σήκωσε με το ένα του χέρι μπροστά στα μάτια του και το κοίταξε με θαυμασμό, αηδία και ταυτόχρονα έκπληξη. Η κόκκινη ομάδα έφτιαξε μια πυραμίδα ώστε να σκαρφαλώσουν από το μισάνοιχτο παράθυρο του ισογείου. Μόλις μπήκαν τα πρώτα, πέταξαν κάποια ενωμένα κορδόνια από πουτσιών ώστε να πιαστούν τα υπόλοιπα. Ο Άρης και ο Φάνης μπήκαν στο Υπουργείο. Ο Άρης έτρεμε από το άγχος και οι παλμοί του είχαν φτάσει στο αμήν. Τελευταία έμεινε η Πουπάζρε με το πράσινο μαχαίρι της. Έπιασε με το μόνο της χέρι το κορδόνι, έσφιξε το μαχαίρι στα πόδια της και την τράβηξαν μέσα. «Κύριε Χατζικυριάκου, ήρθε η ώρα σας», είπε μέσα από τα δόντια της. Ο
Ο κύριος Χατζικυριάκου καθόταν στην αγαπημένη του καρέκλα και για να μην τον πάρει ο ύπνος, άλλαζε τους σταθμούς στο ράδιο. Τα ακουστικά ψήρες έστελαν στον εγκέφαλό του διάφορα κομμάτια που επέλεξαν οι παραγωγοί να βάλουν βραδιάτικα. Άκουσε κάτι τυρότικα, άκουσε ένα μίξ του Παντελίδη από 6 διαφορετικά ρεφρέν και όταν πέτυχε το αφιέρωμα στη Whitney Houston είπε πόσο γκέι μουσική είναι αυτή και το άλλαξε. Η κόκκινη ομάδα έτρεξε στο μακρόστενο διάδρομο του Ισογείου που ήταν άδειος και σκοτεινός. Έφτασαν στο ασανσέρ. Η Πουπάζδρε του σταμάτησε. Λοιπόν, εγώ και άλλα 9 θα πάρουμε το ασανσέρ και θα επιτεθούμε στον κύριο Χατζικυριάκου. Εσείς στα 8 θα ανέβετε με τις σκάλες ελπίζοντας ότι μέχρι να φτάσετε στον 6ο θα έχουμε τελειώσει με τον ηλίθιο. Τους είπε επαναφέροντας την ψυχραιμία της ομάδας μετά τον πανικό με το Smart. Πρέπει να ανέβουμε με τα πόδια 6 ολόκληρους ορόφους, παραπονέθηκε ο Άρης. Αν θες να αγνοήσεις τη θυσία που έκαναν τα αδέρφια μας, κάτσε εδώ Αρούλη, του απάντησε πάνω στην ένταση. Από τη στιγμή που ξέρει και ο Φάνης που είναι το ιερό βιβλίο του κώδικα οδικής κυκλοφορίας, θα μπορούσα να μείνω εδώ χωρίς να είμαι απώλεια, είπε ο Άρης σε μια κρίση δειλίας. Ο λόγος που πρέπει να έρθεις μαζί μας, Αρούλη, είναι επειδή πιστεύω σε σένα. Στην ομάδα έχει βγει η φήμη ότι είσαι δηλός μέχρι το κόκαλο και για να τους αποδείξω το αντίθετο, σε έβαλα σε αυτόν τον ρόλο, του είπε η Πουπάστρε με δάκρυα να τρέχουν από τα μάγουλά της. Η υπόλοιπη ομάδα κοίταξαν αμήχανα το πάτωμα ή το ταβάνι, επειδή αυτό που ακούστηκε ήταν σωστό. Ο Φάνης χάρηκε με την κίνηση της αρχηγού γιατί και εκείνος πίστευε στον Άρη. Επίσης σκέφτηκε ότι η ομάδα κοκκίνησε από ντροπή, αλλά δεν το είπε παρά έξω. Άρη, είμαστε όλοι μαζί σε αυτό. Σε χρειαζόμαστε. Σκέψου τη φένια, του είπε ο Φάνης. Ο Άρης έμεινε σιωπηλός. Σκέφτηκε την καθημερινότητά του. Έδινε το σήμα στους πεζούς να προχωρήσουν και αυτός δεν μπορούσε να προχωρήσει τώρα που χρειαζόταν. Σκέφτηκε τη φένια, η αγαπημένη του Πασχαλίτσα που μπήκε μια μέρα στο φανάρι και δεν ήθελε να φύγει ποτέ. Θυμήθηκε τις κεραίες της να του χαϊδεύουν το κεφάλι για να τον ξεκουράσουν και πήρε μια βαθιά ανάσα. Ένα ντιν ακούστηκε και άνοιξε η πόρτα του ασανσέρ που κάλεσε πριν λίγο η κόκκινη ομάδα. 9 κόκκινα μπήκαν μέσα και τελευταία μπήκε η Πουπάζδρε. Πριν κλείσει η πόρτα, κοίταξε τον Άρη και του είπε: ελπίζω να σε δω πάνω, Αρούλη. Η επιλογή είναι δικιά σου. Η πόρτα έκλεισε. Η υπόλοιπη ομάδα ξεκίνησε να ανεβαίνει με δυσκολία τα σκαλοπάτια. Θα τους έπαιρνε λίγη ώρα παραπάνω, μιας και είχαν το ίδιο ύψος με το ρίχτη της σκάλας. Λίγο πιο πίσω έμειναν ο Άρης και ο Φάνης. Θα ακολουθήσεις ή θα με αφήσεις μόνο μου να πάω πάνω, το ρώτησε ο Φάνης. Ο Άρης έμεινε σιωπηλός για κάποια δευτερόλεπτα. Κοίταξε τα ανυπόμονα μάτια του Φάνη. Το σώμα του πήρε ασυναίσθητα τη στάση που έπαιρνε στο φανάρι, τη στάση του πρώτου βήματος. Έκανε ένα άλμα και ανέβηκε το πρώτο σκαλί. Έλα, Φανή, έχουμε ένα βιβλίο να κλέψουμε, του είπε. Ο Φάνης απάντησε με ένα χαμόγελο μόλις συνειδητοποίησε ότι θα ακολουθήσει περιπέτεια. Φώτισε το πρόσωπό του. Ο κύριος Χατζικυριάκου δεν είδε το σανσέρ που κατέβαινε στην άλλη άκρη του διαδρόμου. Δεν είχε πάρει χαμπάρι τη σύγκρουση στην τζαμαρία και τους πυροβολισμούς, γιατί είχε χαθεί στο αργό κλαρίνο των παραδοσιακών τραγουδιών, αλλά παραδόξως άκουσε το ντιν και το έκτος όροφος από τη γυναικεία φωνή και παραξενεύτηκε. Σηκώθηκε και πλησίασε. Η πόρτα έμεινε κλειστή και εκείνος φώναξε: Μιχάλη, εσύ είσαι? Έγινε κάτι? Έπιασε το χερούλι και τράβηξε την πόρτα. 2 κόκκινα που είχαν αγκιστρωθεί από τα κουμπιά και κρατούσαν την Πουπάζδρε πήδηξαν στο πρόσωπό του. Τα υπόλοιπα έτρεξαν στα πόδια του. Εκείνος ταράχτηκε με αυτή την εικόνα. Δεν μπορούσε να πιστέψει τι συμβαίνει. Έμοιαζαν με τη σήμανση στο πεζοφάναρο, αλλά στην τρίτη διάσταση σκέφτηκε: είμαι 11 χρόνια καθαρός, τι γίνεται? Προσγειώθηκε στην πραγματικότητα μόλις το μάγουλό του κόπηκε βαθιά από ένα τσίγκινο πράγμα και αίμα ξεκίνησε να τρέχει. Τα ένστικτα επιβίωσης ξύπνησαν και άρχισε να κουνιέται σπασμωδικά για να διώξει αυτά τα πλάσματα, ό,τι κι αν ήταν. Όσα έμειναν πάνω του ξεκίνησαν να τον τρυπάνε με κάτι σκουριασμένες βελόνες που κάποτε μετέφεραν ηρωίνη στις φλέβες κάποιων χρηστών που δεν ήταν 11 χρόνια καθαροί. Η Πουπάζδρε κατάφερε να τον χαρακώσει άλλη μια φορά πριν χάσει την ισορροπία της και πέσει κάτω. Ο κύριος Χατζικυριάκου τράβηξε το όπλο του, έβγαλε την ασφάλεια και ξεκίνησε να πυροβολεί. Ο Άρης, ο Φάνης και τα υπόλοιπα κόκκινα βρισκόντουσαν στον τρίτο όροφο και άκουσαν τους πυροβολισμούς. Τρόμαξαν από την εξέλιξη των πραγμάτων, αλλά δεν είχαν επιλογές πλέον. Στον έκτο όροφο, όσο το όπλο στόχευε ένα, τα υπόλοιπα έβρισκαν την ευκαιρία να προκαλέσουν κακό με οποιοδήποτε τρόπο. Με την Πουπάζδρε να φωνάζει εντολές σαν σωστή αρχηγός, οι απώλειες δεν ήταν τόσο γρήγορες σε σχέση με την πράσινη ομάδα. 2 κόκκινα κουβαλούσαν τα κορδόνια με τα οποία μπήκαν από το παράθυρο. Με κάποιες γρήγορες κινήσεις τύλιξαν τα πόδια του κύριου Χατζικυριάκου. Εκείνος πάνω στη σύγχυση δεν κατάλαβε τι συνέβη και όταν έκανε ένα βήμα έπεσε με τα μούτρα δίπλα στην πόρτα του ασανσέρ. Τα κόκκινα όρμησαν στην πλάτη του με τις βελόνες. Η Πουπάζδρε γέμισε οργή από την ευκαιρία που της παρουσιάστηκε και πλησίασε το κεφάλι του. Η υπόλοιπη ομάδα έφτασε στον έκτο όροφο, τη στιγμή που η αιματηρή παροδία του Γκιούλιβερ τελείωνε με την Πουπάζδρε να μαχαιρώνει ανελαίητα το κεφάλι του κύριου Χατζικυριάκου. Ο Άρης έστρεψε το βλέμμα του αλλού και είδε ένα κόκκινο να έχει γίνει μπογιά για τον τοίχο από τον πυροβολισμό. Τον έπιασε ένα γούλα και γύρισε το κεφάλι πάλι πίσω, που αντίκρισε
βρίσκει την Πουπάζρε να είναι στο λαιμό του φαλακρού φύλακα και να του κόβει το λαρύγγι. «Πέθανε ηλίθιε! Αυτό είναι για την Νεφέλη και αυτό για το χέρι μου», του είπε και του έδωσε το χαριστικό κόψιμο. Ξέσπασε σε γέλια λύτρωσης και τα υπόλοιπα τρόμαξαν με το θέαμα. Ίσως αν είχαν ακούσει την ιστορία με την πράσινη Νεφέλη σήμερα για πρώτη φορά, να καταλάβαιναν περισσότερο τη μανία της. Αυτά ήθελαν απλά να μην δουλέψουν ξανά και ήταν πολύ κοντά στο να το καταφέρουν. Η πόρτα για το ιερό δωμάτιο δεν άργησε να ανοίξει με μια πυραμίδα από κόκκινα που στην κορυφή της ήταν ο Φάνης με τα κλειδιά του φύλακα. Ακούστηκε το κλακ και κλώτσε την πόρτα για να ανοίξει. Το δωμάτιο που αντίκρισαν ήταν μια βιβλιοθήκη που έπιανε τους 3 τοίχους από τους 4. Στη μέση ήταν ένα γραφείο που άνοιγε στο Υπουργείο Μεταφορών. «Εδώ η δουλειά μας τελειώνει. Φάνη, Άρη, αναλαμβάνετε εσείς τώρα. Εμείς θα πάμε κάτω να πάρουμε το βιβλίο. Πετάξτε το από εκείνο το παράθυρο και γρήγορα, γιατί ακούω σιρήνες περιπολικών», είπε η Πουπάζρε, πήρε τα υπόλοιπα 8 κόκκινα και ξεκίνησαν να κατεβαίνουν προς το ισόγειο. «Ωραία, πού είναι το βιβλίο τώρα?» ρώτησε ο Φάνης. «Σε αυτή τη βιβλιοθήκη το βάζουν», είπε ο Άρης και έδειξε τη μεσαία. «Εγώ νομίζω σε αυτή. Έτσι όπως είμαστε στο φανάρι, βλέπουμε την αριστερή από το παράθυρο», το διόρθωσε ο Φάνης. «Αν ήσουν ο υπουργός, θα το έβαζες κάπου που να μπορεί να το δει κάποιος απ' έξω?» «Αν εσύ, Φάνη, είχες μαύρες βούλες, θα ήσουν η Πασχαλίτσα μου?» τον ρώτησε ο Άρης. «Μας εμπιστεύονται πλήρως τα άλλα. Υποτίθεται ότι μόνο εμείς ξέρουμε πού ακριβώς είναι το ιερό βιβλίο του κώδικα οδικής κυκλοφορίας», είπε ο Φάνης αγχωμένος. «Ξέρουμε στο περίπου. Κάτι είναι και αυτό, έτσι?» ρώτησε ο Άρης για να μειώσει τον πανικό. Η κόκκινη ομάδα κατέβαινε τα σκαλιά, βοηθώντας την Πουπάζρε για να μην χάσει την ισορροπία της με τα άλματα. Μια στροφή πριν το υπόγειο είδαν μια αντρική ανθρώπινη φιγούρα. Ο φρουρός Μιχάλης, που γλίτωσε τη ζωή του από το φωνικό smart, εμφανίστηκε με το όπλο φωνάζοντας: «Χατζικυριάκου, όλα εντάξει? Ακολουθήστε το ίδιο σχέδιο, αδέρφια. Δεν έχουμε ευκαιρία να γλιτώσουμε αλλιώς», φώναξε η αρχηγός και έπιασε σφιχτά το μαχαίρι της. Ο Μιχάλης είδε τα κόκκινα και είπε: «Δεν το πιστεύω αυτό που συμβαίνει». Αμέσως ξεκίνησε να αδειάζει το γεμιστήρα του προς το μέρος τους. Στο γραφείο του Υπουργού, ο Άρης και ο Φάνης είχαν σκαρφαλώσει στη μεσαία βιβλιοθήκη και έψαχναν ποιο βιβλίο θα μπορούσε να είναι ο κώδικας οδικής κυκλοφορίας. Έπιασαν κάποια δερματόδετα, τα ξεφύλισαν, αλλά είδαν κάτι οικονομικές θεωρίες και δεν τους ικανοποίησαν. Πέταξαν τα βιβλία στο πάτωμα. «Είναι κόκκινο εξωτερικά?» ρώτησε ο Φάνης. «Νομίζω είναι πράσινο», απάντησε ο Άρης. «Λες και περιγράφουμε το φανάρι στην κυρία Κέτη με την αχρωματοψία που περνάει κάθε πρωί για να πάει στη δουλειά της», αστείευτηκε ο Φάνης. «Δεν θα το βρούμε ποτέ και θα μας σκοτώσουν. Το πήρα απόφαση», είπε ο Άρης. Οι σφαίρες του Μιχάλη χόρευαν στο ισόγειο και μαζί τους χόρευαν και τα κόκκινα. Του είχαν καρφώσει τις βελόνες στα πόδια, αλλά δεν το σταματούσε τίποτα. «Τώρα!» φώναξε η Πουπάζρε και τα 2 κόκκινα με το κορδόνι έτρεξαν στα πόδια του φύλακα. Εκείνος τα είδε, σήκωσε το πόδι του και με δύναμη έλειωσε το ένα από τα 2. Το θέαμα ήταν αποτρόπαιο. Ό,τι υπήρχε στο εσωτερικό του πετάχτηκε γύρω από το παπούτσι του Μιχάλη. Το άλλο έβαλε τα κλάματα κατευθείαν και άρχισε να τρέχει για τη ζωή του. «Πυραμίδα, τώρα!» φώναξε η αρχηγός και αμέσως το ένα ανέβηκε πάνω στο άλλο, σχηματίζοντας την πιο πρόχειρη πυραμίδα της ιστορίας των φαναριών. Η Πουπάζρε πάτησε στις πλάτες των κόκκινων και πετάχτηκε στον καβάλο του Μιχάλη. Με μια απότομη στροφή του μοναδικού χεριού της, του τραυμάτισε βαριά τα επίμαχα σημεία και φώναξε στην ομάδα: «Πάρτε το βιβλίο και να με θυμάστε. Είστε τα καλύτερα». Κατάλαβαν το νόημα και άρχισαν να τρέχουν όσο ο Μιχάλης προσπαθούσε να σώσει το μόνο μέσο για να βγάλει απογόνους. Η αρχηγός τον μαχαίρωνε και εκείνος την αζόταν. Την έπιασε από το κεφάλι, της πήρε το φανταστικό μαχαίρι της και την έγδαρε αργά και βασανιστικά. 5 κόκκινα κατάφεραν να βγουν από το Υπουργείο πριν φτάσει η αστυνομία. Δεν τα πήραν χαμπάρι γιατί οι μισοί αστυνομικοί έτρεξαν μέσα στο κτίριο και οι άλλοι μισοί πήγαν στον Κωστή που είχε στη βιτρίνα του πλέον γουρνοπούλα και ένα smart. Ο Άρης πήρε το σκληρόδετο καφέ δερμάτινο βιβλίο, το άνοιξε και είδε μέσα διάφορα σήματα οδικής κυκλοφορίας. Φάνη, το βρήκα!» είπε και πέταξε το βιβλίο στον Φάνη που είχε σκραφαλώσει στο γραφείο του Υπουργού. «Λες τα άλλα να τα κατάφεραν?» ρώτησε ο Φάνης. «Υπάρχει ένας τρόπος για να το μάθουμε. Πέτα το βιβλίο!» φώναξε ο Άρης. Το βιβλίο εκτοξεύτηκε από τον έκτο όροφο του Υπουργείου και άνοιξε στον αέρα σαν ένα περίεργο πουλί που μαθαίνει να πετάει. Οι λεπτές σελίδες τρεμόπαιζαν καθώς ο κώδικας οδικής κυκλοφορίας κατευθύνθηκε προς τα τελευταία 5 κόκκινα της ομάδας. Εκείνα πανηγύρισαν σιωπηλά για να μην τραβήξουν την προσοχή. «Τα καταφέραμε, Αρούλη! Είδες ότι τελικά δεν είσαι δειλός. Πάντα σε πίστευα», φώναξε ο Φάνης με ένα στραφτερό χαμόγελο. «Θα φτιάξω το σπίτι μου, θα προσέξω τη Φένια. Τα καταφέραμε, Φάνη. Ευχαριστώ που ήσουν δίπλα μου», είπε συγκινημένος ο Άρης που μόλις είχε ξεπεράσει τον εαυτό του. Φωνές ακούστηκαν από το διάδρομο. Αστυνομικοί ήταν εμφανώς προβληματισμένοι με το θέαμα από αυτά τα ανθρωπάκια και πήγαιναν με τα όπλα τους σηκωμένα προς την πόρτα του Υπουργείου. Δεν περίμεναν να φτάσουν σε θέση αυτοάμυνας για να τραβήξουν τα πιστόλια τους. Ο ματωμένος διάδρομος συμβόλιζε ότι κάτι μάλλον δεν πήγαινε καλά. «Πώς θα φύγουμε?» ρώτησε ο Άρης. Ο Φάνης κοίταξε το παράθυρο και ο πράσινος
πράσινος φίλος του τον επανέφερε στην πραγματικότητα. Αν θες να σκάσεις το έδαφος σαν κόκκινη κουτσουλιά, πήδα. Δεν έχω καλύτερη ιδέα. Θέλω να γυρίσω να βρω τα άλλα και να τους πω πόσο θαραλέος ήσουν. Δεν θέλω να πεθάνω, Άρη. Όχι τώρα που καταφέραμε να μην ξαναδουλέψουμε ποτέ, είπε ο Φάνης και δεν τον είχε δει να μιλάει τόσο σοβαρά ποτέ. Έβγαζε τα εσώψυχά του τώρα που ένιωσε τον κίνδυνο του θανάτου να πλησιάζει. Ο Άρης σκέφτηκε στη μία τη Φένια και το διαμέρισμά του. Σκέφτηκε όλα τα ανθρωπάκια που δεν θα βασανιστούν άλλο στη δουλειά τους. Σκέφτηκε επίσης πόσο μεγάλη πρόοδο έκανε σήμερα. Ξεπέρασε τον εαυτό του. Έκανε το βήμα της φωτεινής σήμανσης που έδειχνε στους ανθρώπους όλο αυτόν τον καιρό. Πήρε μια βαθιά ανάσα και με δάκρυα στα μάτια είπε στο Φάνη: «Πήγαινε πίσω από την πόρτα και με το σήμα μου φύγε». «Όχι, δεν σε αφήνω. Ήρθαμε μαζί, Άρη. Ξέχνα το», του είπε βάζοντας τα κλάματα. «Αν δεν γυρίσει κανείς μας, θα πεθάνει η Φένια. Ποιος θα την ταΐσει? Κάνε αυτό που σου είπα, σε παρακαλώ. Εγώ είμαι αυτός που σου λέει να πηγαίνεις. Δεν είναι η ώρα να σταματήσεις, Φάνη», του φώναξε ο Άρης. «Είσαι παλαβός», του είπε ο Φάνης και πήδηξε στο πάτωμα, κρύφτηκε πίσω από την πόρτα και περίμενε. 3 αστυνομικοί άνοιξαν και σημάδευαν δεξιά-αριστερά. Παντού υπήρχαν πεταμένα βιβλία. Ξαφνικά ένας τόμος από την Ευρωπαϊκή Εγκυκλοπαίδεια χτύπησε τον ένα τους στο κεφάλι. Οι άλλοι κοίταξαν την πηγή του κακού και είδαν ένα πράσινο ανθρωπάκι στο πάνω ράφι της βιβλιοθήκης. «Έλα, Χριστέ και Παναγιά, τι είναι αυτό?» φώναξε ο ένας. «Είμαι το πράσινο ανθρωπάκι από το πεζοφάναρο», φώναξε ο Άρης. «Μιλάει κιόλας, τι συμβαίνει?» είπε ο χτυπημένος από γνώση αστυνομικός. «Τι κάνεις εδώ, πράσινο ανθρωπάκι, γιατί δεν είσαι στη διάβαση?» ρώτησε ο άλλος αστυνομικός, γεμάτος περιέργεια και ενώ είχε αποδεχτεί πλήρως τι συνέβαινε. Ο Άρης πήρε το δεύτερο και τον τρίτο τόμο της Ευρωπαϊκής Εγκυκλοπαίδειας. «Κάποιος πρέπει να τα διάβασει αυτά», τους είπε και τους πέταξε ανοιχτά τα βιβλία. «Το σήμα του ήταν το χειρότερο λογοπαίγνιο της ιστορίας», σκέφτηκε ο Φάνης καθώς βγήκε από την πόρτα με μαύρο δάκρυ. «Τουλάχιστον προσπάθησε. Κατά βάθος του άρεσαν τα δικά μου. Σίγουρα». Άρχισε να τρέχει στο διάδρομο καθώς πυροβολισμοί ξεκίνησαν να ηχούν από το γραφείο. Οι αστυνομικοί τρύπησαν τον Άρη χωρίς δεύτερη σκέψη. Δεν ήθελαν πολλές περισσότερες αφορμές για να ξεκινήσουν να σκοτώνουν. Ο Άρης έπεσε χαμογελαστός, με τελευταίες εικόνες στο μυαλό του, το διαμέρισμά του, τον Φάνη και τη Φένια. Το φως μέσα του έσβησε και το σώμα του έπεσε στη στίβα των βιβλίων. Μια μεγάλη μέρα μόλις είχε τελειώσει. Η Πουπάζρε θα ήταν διπλά περήφανη. Από αύριο θα πηγαίνουμε σε όλα τα πεζοφάναρα της πόλης και θα ενημερώνουμε ότι δεν χρειάζεται να δουλεύουν πια. Δεν το λέει ο κώδικας οδικής κυκλοφορίας, μιας και δεν υπάρχει κώδικας οδικής κυκλοφορίας πλέον, είπε ο Φάνης στα 5 κόκκινα που είχαν επιζήσει από την τρελή αποστολή. «Με το ιερό βιβλίο τι θα κάνουμε?» ρώτησε ο Σταμάτης. «Σκίστε το, κάψτε το ή και τα δύο. Εγώ θέλω απλά μία σελίδα», του είπε. Ο Σταμάτης άνοιξε το βιβλίο στη σελίδα 348. Την έσχισε με δυσκολία και του την έδωσε. «Θα μεγαλώσουμε την ομάδα και θα φτιάξουμε εδώ τη νέα μας κοινωνία. Όλα αυτά τα χρωστάμε στους εαυτούς μας, στα αδέρφια μας που σκοτώθηκαν, στην Πουπάζρε και στον αγαπημένο μου Αρούλη», τους είπε και κοίταξε τον αριθμό 348 στο κάτω δεξί μέρος της σελίδας. 3:48 ήταν η ώρα που έσβησε για τελευταία φορά το φανάρι του. Δεν άναψε ποτέ ξανά. Αγκαλιές και δάκρυα ξέσπασαν μεταξύ της κατακρεουργημένης ομάδας, ενώ σιρήνες από περιπολικά και ασθενοφόρα ακουγόντουσαν από την επιφάνεια. Ο Φάνης γύρισε στο φανάρι του και πριν πάει στο διαμέρισμά του, πέρασε από το διαμέρισμα του Άρη. Η Φένια ξετρελάθηκε που τον είδε. Άρχισε να χοροπηδάει και να τον χαϊδεύει με τις κεραίες της. Εκείνος την αγκάλιασε και δεν της είπε ποτέ τα τραγικά νέα. Την άφησε να καταλάβει μόνη της ότι ο μπαμπάς δεν θα γυρνούσε. Το IQ Πασχαλίτσας δεν θα τη βοηθούσε να το συνειδητοποιήσει γρήγορα. Πέρασε το βράδυ του εκεί, προσπαθώντας να διπλώσει σωστά τη σελίδα του κώδικα οδικής κυκλοφορίας. Δίπλωνε, ξεδίπλωνε, δίπλωνε, έβριζε, ξεδίπλωνε, έβριζε, δίπλωνε. Αυτό ήταν το μοτίβο. Η Φένια τον παρατηρούσε με απορία. Αρκετές ώρες κούρασης και προσπάθειας μετά, καμάρωσε το έργο του. Ένας καινούριος οριγκάμι χάρτινος καναπές από τη σελίδα του κώδικα οδικής κυκλοφορίας. Τον τοποθέτησε στη θέση του παλιού, της είπε «Τα λέμε αύριο» και πήγε να ξεκουραστεί. Η Φένια ανέβηκε στον άνετο καναπέ. Ακούμπησε την κοιλιά της πάνω στο διπλωμένο 348 και περίμενε να γυρίσει ο Άρης. Αυτό, παιδιά, ήτανε. Το διάβασα και εγώ μετά από ένα χρόνο, δεν το έχω ξαναδιαβάσει ξανά. Οριακά συγκινήθηκα και εγώ, παιδιά. Αν σας άρεσε, ένα like, 5 αστέρια στο Spotify. Στείλτε μου βασικά γνώμες αν σας άρεσαν, δεν με νοιάζει τίποτα άλλο. Μαρμελάδες, παραστάσεις και όλα αυτά. Εύχομαι καλές γιορτές, εύχομαι να μην σας πίκρανα, εύχομαι να διασκεδάσατε. Ήμουν ο Κώστας Κρύος και τα λέμε του χρόνου. Bye.